Άκουσε, Νικολή. Λιχνοσβήστης σε λένε, μα φαίνεται πως του λόγου σου δεν ποκοτάς μου το λίχνο να σβήσεις. Έτσι δεν είναι? Κύριε αγρονόμε, δεν είναι να πάω να θέσω τον εσβήνω. Δεν υπάρχει λόγος να τον έχω αναμένο. Του λόγου σου σβήνεις τη λάμπα άμα την ανάψεις. Τον λόγο. Άσε τη λάμπα μου και δεν είναι δουλειά σου. Καλά. Άκουσες τι σου καταμαρτυρούσε τα βοκολάκια? Τι σου καταμαρτυρούσε, κύριε αγρονόμε? Τύπη, δεν καταλαβαίνω, θεόψυχα μου. Όχι βρε μεν. Εσένα καταμαρτυρούσε. Τα άκουσες? Μα την πίστη μου δεν μου μαρτυρήσαν εμένα πράγμα, κύριε αγρονόμε, πράγμα, τύπη. Καλά λες. Βάλε το χέρι στο Ευαγγέλιο και ορκίσου να πεις την αλήθεια. Ορκίζομαι να είπω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ορκίζεσαι? Ορκίζομαι, κύριε αγρονόμε, πως εμένα δεν μου καταμαρτυρούσε πράγμα. Μόνο εσένα πρέπει. Όχι βρε εμένα. Εσένα καταμαρτυρούσε. Τα άκουσες? Το κακόντο στον καιρό και τον έρμοντο στον χρόνο. Τα ίσα με δά κουβεντιάζω με τα σένα. Και θα μου τα κροδογυρίζεις. Και του λόγου σου και μου λες πως εμένα καταμαρτυρούσε. Κρίμα κι άδικο στο λεμόντος. Ό,τι και να μαρτυρήσανε οι ψευταράδες. Πες την αλήθεια βρε. Πες την αλήθεια ρε ψευταρά. Για εκεί. Ίσα με τη σήμερα ημέρα δεν επάτησα σε τα τόπο. Δεν ήγηξα ποτέ μου τη χέρα μου σε Ευαγγέλιο. Ποτέ μου. Μόνο δεν ευαυτίστηκα. Και δά με φέρανε οι παδέοι πατασμοί. Από να τις κεντήσει η φωτιά και τσιλίγα. Αλήθεια βρε. Ψευταρά. Παρακαλώ. Θα δούμε ποιο θα κεντήσει η φωτιά. Μα άκουσε καλά αυτά που έχω να σου πω. Γρικώσε, κύριε αγρονόμε. Γρικώσε, λέγε. Μα δεν ξέρω. Ή έχει τη δόση της κουζουλάδας και της παραουλάδας, ή κουτοπώνηρος είναι και πάει να ξεφύγει. Το λοιπόν, κύριε Λιχνοσβηστάκη, Γρικάς, κάθε νομοταγής πολίτης έχει ευθύνες. Ευθύνες! Πολλές ευθύνες. Μη μου τα μπερδοκλώνεις, κύριε αγρονόμε. Για φωτιά μιλούμε και τα γιές μου ανακατώνεις του λόγου σου. Μωρέ κοπέλια, είχε μωρέ σπαρμένη τα γήκια που πήρε φωτιά. Άκου πονηρέ, δεν μίλησα για ταγή. Νομοταγής είπα. Το λοιπόν, σαν νομοταγής πολίτης, οφείλεις να ξέρεις τους νόμους του κράτους και να αποφεύγεις την παρανομία. Να, εγώ κύριε αγρονόμε ούτε γράμματα κατέχω, ούτε νόμους δεν διάβασα ποτέ μου. Μόνο ράδιο γρικό ποτέ λίγο άμα κατεβώ στο καφενείο, γιατί τα αυτιά μου πάνε καλά. Γυαλιά όμως δεν έβαλα ακόμη. Είδα μου χρειάζονται μαθές τα γυαλιά. Και ντίστρα είμαι, ζυμώδιστος. Πρέπει να ξεδιανυρίζω τα γράμματα. Πράγμα. Εγώ δεν κατέχω να διαβάζω. Δεν ήμαθα ποτέ μου. Σαν τη στραβία ελιά πάω κακομοίρης, σαν τη στραβία ελιά. Ας σε μάθαινες όταν ήταν ώρα σου για να γεννείς νομοταγής πολίτης. Είπα σου δεν είμαι πολίτης τσιταζής και τα γράμματα δεν τα μαθα. Το καταλαβαίνεις. Και το γινωμένο αζίνω το λογάτε. Κι αμέ. Μα είδα φταίω εγώ. Ο κακομοίρης, ο κύρις μου, μωρέ, ο συγχωρεμένος, με έπαιμπε στο σκολιό και η μάνα μου η μακαρίτισσα μη θέλει λέει ξύλο πελεκυμένο ή απελέκητο. Πριν θα αφήσεις επιτέλους τους μακαρίτες και τα πελεκυμένα ξύλα. Εδώ θυμήθηκες να τους κάνεις το μνημόσυνο. Όπου να είναι, θα μας κουβαλήσει και τα κόλληβα. Όχι, κύριε αγρονόμε. Εγώ τα μνημόσυνα το στάκαμε όταν έπρεπε. 40, τριμήνια, ξαμήνια, νιαμήνια, χρόνια. Εδά το σε κάνω μόνο τα συναπαντήματα. Χριστιανέ του Θεού θα πάψεις επιτέλους. Για νόμους και για γράμματα μιλάμε. Όχι για μνημόσυνα και συναπαντήματα. Κύριε αγρονόμε, δεν τη θυμάσαι τύπη, έτσι σαν τις κακομοίριδες, που σε κάμανε και σου μάθανε και μπόλικα γράμματα. Ναι, σου ήταν κακομοίριδες, δεν ήταν και οχτροί σου. Βρε τι πάθαμε. Άσε με τους πεθαμένους και έλα με τους ζωντανούς. Για νόμους και σχολιά μιλάμε. Και εσύ μου τα έκανες άρες μάρες κουκουνάρες. Μα σου είπα κύριε αγρονόμε και στο ξεκαθάρισα στα ράτα. Στο σχολείο επία. Γράμματα δεν ήμαθα. Και θες να σου πω να κατέχεις το ζάντα? Όχι, να λείπει το βύσιμο. Μα να σου πω. Δεν με ενδιαφέρουν το σχολείο σου. Δεν σε ενδιαφέρουνε λες? Μα εγώ θωρώ και γράντισα πάει πέρα. Ίδια πως κατέχουν όλοι οι υπόλοιποι γράμματα και δεν κατέχω εγώ. Για πάρε κύριε αγρονόμε, σβάρνα το χωριό και χτύπα τις πόρτες ντούκου και ρώτατζι. Ποιοι είναι γραμματιζούμενοι και ποιοι δεν είναι. Και μάζαψε τσέπαδε όλους, τσαγράμματους και βάλε αρχή να τσιδικάζεις, να δούμε αν προκάμεις ως το να ζεις να τις ξετελέψεις.
Μιλιούνια. Μιλιούνια είναι οι αγράμματοι. Γρήκα λιχνοσβηστάκι προτού μου ανάψουνε τα δικά μου τα λαμπάκια. Γράμματα δεν κατέχεις. Εντάξει. Μα πάλι θα τα ξαναλέμε, τα ίδια τα ξαναλέμε. Δεν ήμαθα γράμματα. 4 χρόνους έκανα στην ίδια τάξη. Λέω ότι τη δασκάλα στην μια χρονιά. Να πάω στην άλλη τάξη γιατί θα με σκοτώσει η μάνα μου. Τα ίδια μου έκαμε και πέρσι. Πράγμα αυτό. Αφήνει με τη δεύτερη. Αφήνει με την τρίτη. Λέω έτσι. Και δασκάλα, προείβασέ με γιατί θα σου κάνω το σκολιό απάνω κάτω. Πράγμα αυτό. Μανίζει. Ξαναπίνει με στην ίδια τάξη. Την τέταρτη είχα γεννεί ένας ντέρλακας σαν και πάνω. Ήρθε ο κακομοίρης ο πατέρας μου, αφού είχε το κοπελιό 5 πόδια στο ύψος και με έβγαλε το σκολιό μου, ο πατέρας μου. Θεός συγχωρέστο. Συγχωρεμένος ήρθες πάλι. Το λοιπόν, ούτε γράμματα κατέχεις, ούτε τους νόμους τσίμαθες. Ναι, αλλά... Μπρέσαι κύριε αγρονόμε. Είπαμε, γράμματα δεν ήμαθα. Σπολάτος, έτσι να που φταίνε και γλάκα να τσιβρείς να τσιβικάσεις. Μα τσι νόμους, ποιος θα μου τσιμάθει εμένα του κακομοίρη, ποιος θα μου τσιμάθει να τις κατέχω, του λόγου σου, όχι πέμου, θέλω ψυχά σου. Έρχεσαι του λόγου σου να μου μαθαίνεις γράμματα και νόμους, και εγώ θα σε πληρώσω. Θα σε πληρώσω την άλλη μέρα αν είχαμε βεντέμα στην ταγή. Μια και του λόγου σου μπορεί και να είσαι νομοταγής πολίτης, κατέχω εγώ. Πάψε σαχλέ, σε ανακαλώ στην τάξη. Στην τάξη, ποια τάξη βρε. Σκολιαρόπαιδα με καλούς κύριε αγρονόμε, που αν ήθελα να είμαι παντρεμένος, θέλω να έχω γεννεί παππούς ο κουζάς, και εσύ με καλείς στην τάξη. Εδώ στα γεράματα, μάθε γερογράμματα. Μίστητε μου κύριε, επιμονή και πείσμα, μίστητε μου κύριε. Πρόσεξε, μην αφαδιάζεις. Ντα, μπορώ κύριε αγρονόμε να μην αειδιάζω. Μπορώ, όχι να μου πεις μπορώ. Μα λέγε του λόγου σου του που λες, να το λαλείς έτσι απ' το λαλείς και ξάμου και εμένα, ξάμου. Άκουσε κατηγορούμενα. Μιλάμε για πυρκαγιές και πουρνάρια, όχι για στουρνάρια σαν και σένα. Άκουσε λοιπόν καλά. Για να μην καταστρέφονται οι βοσκότοποι, μα άλλωστε βοσκός είσαι εσύ και δεν σε συμφέρει. Έχεις χρέος δια του νόμου, όπου βλέπεις φωτιά, να τη σβήνεις. Το κατάλαβες? Πυροσβέστης είμαι βρε εγώ κύριε αγρονόμε, πυροσβέστης είμαι. Αυτό που σου είπα, το άκουσες?